Λοιπόν, το προηγούμενο διάστημα είχες αναφέρει πάρα πολλές φορές για καταρρεύσεις αμερικανικών τραπεζών. Έχουμε κι άλλοι. Δεν θα ησυχάσουν αυτές οι αμερικανικές τράπεζες να καταραίουν κι άλλες? Τι γίνεται? Τελικά οι Κασάνδρες επιβεβαιώνονται, Κώστα. Είχαμε και τέταρτη κατάρρευση Αμερικανικής Τράπεζας. Είναι η τέταρτη στη διάρκεια των τελευταίων 13 μηνών και είναι και η πρώτη μέσα στο 2024. Βέβαια μιλάμε για αυτές τις μικρότερες τράπεζες αμερικανικές, περιφερειακές. Να θυμίσω ότι πέρυσι το Μάρτιο είχαμε την κατάρρευση της Silicon Valley Bank και της Signature Bank και μετά από 2 μήνες, το Μάιο, είχαμε την κατάρρευση της First Republic Bank. Αυτή η καινούρια τράπεζα που κατέρευσε είναι, λέγεται Republic First Bancorp, δεν έχει σχέση με τη First Republic που κατέρευσε πέρυσι το Μάιο. Αυτή είχε έδρα το Σαν Φρανσίσκο. Είχε ενεργητικό 6 δισεκατομμύρια δολάρια, καταθέσεις 4 δισεκατομμυρίων δολαρίων, 32 υποκαταστήματα. Και τώρα οι εποπτικές, οι ρυθμιστικές αρχές της Αμερικής δέσμευσαν όλο το ενεργητικό της και τις καταθέσεις και το πολλούν στην Fulton Bank. Είναι και αυτή μια άλλη περιφερειακή τράπεζα, η οποία έχει την έδρα της στην... όχι στο Σαν Φρανσίσκο, συγγνώμη, είπα πριν, στη Φιλαδέλφεια της Αμερικής. Και οι δύο τράπεζες έχουν την έδρα τους στη Φιλαδέλφεια. Τώρα, η τράπεζα αυτή είχε παρουσιάσει προβλήματα, είχε περικόψει θέσεις εργασίας, είχε αποκοπεί εντελώς από τις χορηγήσεις στεγαστικών δανείων στις αρχές του 2023. Έχουμε πει πολλές φορές για τα προβλήματα που παρουσιάζει η αμερικανική αγορά εμπορικών ακινήτων. Γενικώς οι τράπεζες, αυτές οι μικρότερες τράπεζες, έχουν δεχτεί έντονες πιέσεις από το υψηλό κόστος δανεισμού, από τα υψηλά επιτόκια, που όπως φαίνεται, Κώστα, θα παραμείνουν στα σημερινά υψηλά επίπεδα για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα από ό,τι αναμέναμε μέχρι τώρα. Και δεν μπόρεσε βέβαια σε όλα αυτά να πω και είχε και αδυναμία βελτίωσης της κερδοφορίας της. Οπότε όλα αυτά τα προβλήματα συσσωρεύτηκαν με αποτέλεσμα να μην μπορέσει άλλο να επιβιώσει. Δεν τα λες και λίγα τα προβλήματα που μας ανέφερες έτσι, και απορώ πώς μπορούσε μέχρι το όλο αυτό το προηγούμενο διάστημα και επιβίωνε η συγκεκριμένη τράπεζα. Έφη μου.